Υπέροχα μου κλάσματα, καλησπέρα σας. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη ενεργειακή μας παρέα. Ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like, γιατί βοηθάτε πάρα πολύ. Μεγάλη ζεστή αγκαλιά σε όλους τους Έλληνες του εξωτερικού, από τον Καναδά μέχρι την Αυστραλία και στην Κύπρο μας φυσικά, με πολύ αγάπη σας ευχαριστώ πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει πως δεν μπορώ πάντοτε να είμαι ακριβώς στις ενέργειες του κάθε ενός από εσάς. Αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος θέλει, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Με ποιον θα ζήσεις έναν μεγάλο καλοκαιρινό έρωτα ή με ποιαν για τους κυρίους της παρέας μας. Πάμε να επιλέξετε. Αμέθιστο, ροζ χαλαζία, μαύρη τουρμαλίνη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Με ποιον ή με ποιαν θα ζήσεις έναν μεγάλο καλοκαιρινό έρωτα. Πόσο καυτό θα είναι το καλοκαίρι σου. Μάλιστα, κάρτα βάσης εδώ, έχουμε μια πάρα πολύ ωραία κάρτα. Πάρα πολύ ωραία κάρτα, δική σας κάρτα είναι αυτή. Και πιθανότατα να με πληροφορεί εμένα η καρτούλα ότι κάποιοι από εσάς ενδιαφέρεστε, παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα για να δείτε για κάποιο συγκεκριμένο πρόσωπο το οποίο εσείς το νιώθετε σαν να είναι η οικογένειά σας. Και πραγματικά έχετε τόσο υψηλό συναίσθημα που σας εύχομαι ολόψυχα να γίνει έτσι όπως το ποθείτε. Για να δούμε όμως τι θα δούμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, δυστυχώς μέχρι στιγμής τουλάχιστον δεν μπορώ να σας πω αυτά τα ευχάριστα που ίσως περιμένετε, γιατί έχω έναν άνθρωπο εδώ που είναι σε πάρα πολύ μεγάλη σύγκρουση μέσα του. Δηλαδή, πραγματικά σας το λέω, δεν θα ήθελα καθόλου να είμαι στη θέση του ή στη θέση της. Γιατί βλέπω έναν άνθρωπο που είναι εσωστρεφής, δεν εκφράζει εύκολα και το συναίσθημα, γενικά μπορεί να είναι, ή ειδικά καλύτερα να πω, μπορεί να είναι και κατ' επιλογή εργένης ή εργένισσα. Από την άλλη, θέλει να κάνει κάποια ξεκαθαρίσματα μαζί σας, να σας πει κάποιες αλήθειες. Επίσης, θέλει να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα μαζί. Να ξέρετε ότι σε όσους από εσάς ταιριάζουν αυτά που λέω, ο άνθρωπος αυτός υποφέρει με την απουσία σας. Υποφέρει που δεν είστε μαζί. Βλέπετε εδώ πώς απεικονίζεται η κάρτα. Σκυμμένο κεφάλι, χυμένες κούπες. Τώρα, γιατί είναι συγκρουσιακό. Γιατί, πώς είναι δυνατόν ένας άνθρωπος ο οποίος θέλει να είναι μόνος του ή μόνη της να νιώθει έτσι εδώ. Πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση είναι. Και
πολλαπλές σκέψεις, παιδιά, ατέλειωτες σκέψεις. Το θέμα βέβαια εδώ είναι ότι, αν είναι οι σκέψεις και οι συγκρούσεις που υπάρχουν μέσα σε αυτό το πρόσωπο, εντάξει, είναι κατανοητό. Όμως είναι μία κάρτα που μιλάει και για ψευδαισθήσεις, για παραισθήσεις, για ανθρώπους οι οποίοι δημιουργούν ψεύτικους κόσμους μέσα στο μυαλό τους. Και αυτό βέβαια είναι κάτι ακόμα πιο δύσκολο από όσα ήδη έχουμε πει. Άρα εδώ βάζουμε πολλά ερωτηματικά για τη συγκεκριμένη ιστορία, μα πάρα πολλά ερωτηματικά. Για να δούμε. Μάλιστα. Παιδιά, πραγματικά, δηλαδή, έχω πάθει και εγώ πλάκα με τις απίστευτες συγκρούσεις, δηλαδή, μέσα σε αυτόν τον άνθρωπο. Είναι φοβερό. Είναι φοβερό. Δηλαδή, εντάξει, δεν ξέρει τι θέλει, Αυτό καταλαβαίνω. Βέβαια, βρίσκουμε, το βρήκαμε. Κάπου κάτι έγινε και είχαμε μία αποκάλυψη. Δύο κάρτες δηλαδή, πολύ αποκαλυπτικές, οπότε είμαστε καλά νομίζω. Και έχετε να περιμένετε μία πάρα πολύ θετική εξέλιξη. Πολύ θετική. Όπα. Λοιπόν, έχουμε δύο υπέροχες κάρτες εδώ. Έχουμε το 2 κούπα και τον βασιλιά κούπα. Δεν τον θέλει η κάμερα με τίποτα το βασιλιά κούπα σήμερα. Λοιπόν, δεν πειράζει. Τα σημαντικά είναι αυτά που θα σας πω άλλωστε. Δεν ξέρω πώς γίνεται. Μαγικό είναι. Σαν μαγικό μου μοιάζει όλη αυτή η εξέλιξη. Ότι είναι σαν να υπάρχει εδώ έτσι το μήνυμα ότι το συναίσθημα αυτού του ανθρώπου είναι που τελικά θα υπερισχύσει. Μέσα στο καλοκαίρι έχετε να περιμένετε εξελίξεις. Εδώ έχω μία κάρτα από τις ελάχιστες, το τονίζω, στην ταρό που μας δίνει εποχή. Όχι ακριβή ημερομηνία, αλλά μας δίνει εποχή. Και η εποχή της κάρτας είναι το καλοκαίρι. Και μιλά για αλλαγές και μιλά και για δεύτερες ευκαιρίες. Οπότε νομίζω ότι μέσα στο καλοκαίρι κάποιοι από εσάς έχετε να περιμένετε πράγματα. Και φυσικά εννοείται έχοντας δύο κάρτες, από τις πολύ πολύ ωραίες κάρτες, τις κούπες, το 2 κούπα και το βασιλιά κούπα, ακόμα και κάποια διλήμματα που υπάρχουν φαίνεται να εξαλείφονται. Βασιλιάς κούπα, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Σκορπιού. Έχουμε και ένα ζώδιο μέχρι στιγμής, εννοείται θα ανοίξω και γραμματάκια σήμερα, νομίζω ότι είναι απαραίτητο. Για να δούμε τι θα δούμε και από γραμματάκια. Πριν περάσω να ανοίξω και άλλες καρτούλες. Έχουμε το Ιώτα, φαίνεται. Το Ήτα, πιάσαμε τα Ι. Το Ξι, δεν ξέρω εδώ αν φαίνεται. Ξι. Δεν έχω να βάλω τις κάρτες, χαχα. Το Ταφ. Το Γάμα. 3 και 2, 5, το λάμδα και το α. Λοιπόν, 2, 4, 6, 7. Πάμε. Μικρό όνομα ή επώνυμο. Α, λάμδα, γάμα, ταφ, ήτα, γιώτα, ξι. Πολύ μεγάλη ανατροπή. Πάρα πολύ μεγάλη ανατροπή. Πολύ δυνατό συναίσθημα. Πολύ δυνατό συναίσθημα. Τελικά πιστεύω ότι ο άνθρωπος αυτός έτσι θα το κάνει μέσα του το ξεκαθάρισμα. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία πάνω σε αυτό. Γιατί πραγματικά οι τελευταίες κάρτες εδώ που έχω ανοίξει είναι εξαιρετικές. Ένας ψιλοεκνευρισμός βέβαια υπάρχει, αλλά πάλι έχουμε διέξοδο. Μπράβο. Πάρα πολύ καλό.
και επικοινωνία θα έχετε, και επικοινωνία. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, για να δούμε τι άλλες πληροφορίες θα πάρουμε. Πολύ ωραίο άνοιγμα έχετε, πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα. Και εύχομαι να είναι πραγματικά έτσι ο άνθρωπος που εσείς επιθυμείτε. Λοιπόν, μάλιστα, για να δούμε, εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, σας λέω για κάποιους, εγώ το εύχομαι ολόψυχα για όλους όσοι το επιθυμείτε. Κάποιοι από εσάς πάντως θα δείτε αυτή τη σχέση να ξαναγεννιέται από τις τάχτες της και με πολύ καλύτερες προϋποθέσεις, γιατί είναι ξεκάθαρο ότι ο άνθρωπος αυτός περνάει μία διαδικασία μέσα στο μυαλό του. Δεύτερη φορά έχω το ζώδιο του Σκορπιού, έχω και το ζώδιο των Διδύμων. Βεβαίως τα ζώδια είναι απλές αναφορές. Εάν σας ταιριάζει αυτή η ιστορία, είναι και για σας το άνοιγμα. Μπορεί να μην ταιριάζουν ούτε τα ζώδια ούτε τα γράμματα, αλλά να σας ταιριάζει η ιστορία, πάντα αυτή είναι η σημαντική. Οπότε, πολύ δυνατό πάθος σας περιμένει, έτσι, καυτό, πολύ καυτό το καλοκαίρι είναι. Γιατί έχουμε και αυτήν εδώ την πολύ αγαπημένη καρτούλα από τη συγκεκριμένη ταρό, που πάντα μιλάει για πολύ έντονο πάθος. Και με 2 κάρτες μεγάλη αρκάνα δηλώνονται και οι πολύ μεγάλες αλλαγές που πρόκειται να γίνουν στην ιστορία σας και σε αυτή τη σχέση. Και φυσικά πάντα με τις καλύτερες ευχές μου. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα, πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο άνοιγμα, για να δούμε εσύ με ποιον ή με ποιαν θα ζήσεις ένα καυτό καλοκαιρινό έρωτα. Για να δούμε τι θα δω. Μάλιστα. Λοιπόν, αν είναι εδώ μια κοπέλα και παρακολουθεί αυτό το βίντεο, δεν ξέρω, θα της πω ότι σηκώνω τα χέρια ψηλά. Γιατί κάρτα βάσης έχετε έναν βασιλιά πεντάκτηνο εδώ, που βεβαίως εννοείται ότι μπορείτε να είστε εσείς, μπορεί να είστε εσείς. Εδώ έχουμε αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του Ταύρου. Πέραν όμως των ζωδίων μπορεί να έχετε τις ίδιες αυτές τις ενέργειες και τις ποιότητες. Δηλαδή να είστε ένας άνθρωπος έτσι που είναι σταθερός, που δουλεύει σκληρά, γιατί είναι ένας βασιλιάς που θέλει να απολαμβάνει τη ζωή. Θέλει να περνάει καλά. Και βεβαίως για αυτό δεν περιμένει να του πέσουν από το ταβάνι, αλλά εργάζεται πολύ σκληρά. Πεισματάρης δεν εγκαταλείπει εύκολα. Όταν βάλει έναν στόχο, είτε επαγγελματικά είτε αισθηματικά, σίγουρα θα παλέψει και θα κάνει ό,τι περισσότερο μπορεί μέχρι να το πετύχει. Αυτά. Πάμε να δούμε τι γίνεται με τον καυτό καλοκαιρινό έρωτα. Παιδιά, τι γίνεται εδώ? Μεγάλη αρκάνα, μεγάλη αρκάνα, μεγάλη αρκάνα. Φοβερό.
5 κάρτες, 4 είναι μεγάλη αρκάνα, παιδιά, δεν το πιστεύω αυτό που συμβαίνει. Μάλιστα. Λοιπόν, εντάξει, τι να πω κι εγώ. Κοιτάω εδώ και ξανακοιτάω. Λοιπόν, έχουμε από ζώδια το ζώδιο του υδροχόου, το ζώδιο του τοξότη, έχουμε εποχή το καλοκαίρι, έχουμε και το ζώδιο των ιχθύων. Αυτά μέχρι στιγμής. Λοιπόν, κάποιος άνθρωπος, τώρα δεν ξέρω, για κάποιους μπορεί να είναι έτσι, αν δεν είστε εσείς αυτός ο βασιλιάς πεντάκτηνο, είτε είστε τα κορίτσια μου τα υπέροχα, είτε είστε οι κύριοι της παρέας μας. Αν δεν είστε λοιπόν αυτός ο βασιλιάς πεντάκτηνο, μπορεί να είναι κάποιο άλλο πρόσωπο, με το οποίο ήσασταν μαζί κάποια στιγμή στο παρελθόν, και αυτός ο άνθρωπος φαίνεται να κάνει πάρα πολύ υπομονή, να έχει την ελπίδα. Εκεί η ελπίδα δεν φεύγει με τίποτα, ότι μπορεί να γίνει μια πολύ μεγάλη αλλαγή σε εσάς ανάμεσα. Δηλαδή αν δεν είστε μαζί τώρα, να είστε μαζί, έτσι, τόσο μεγάλη αλλαγή. Φαίνεται ξεκάθαρα ότι είναι πάρα πολύ ερωτευμένος μαζί σας ή ερωτευμένη. Όπως επίσης, ιδιαιτέρως αν αναφερόμαστε, έτσι, τώρα μιλώ περισσότερο στα κορίτσια μου, διότι μπορεί να υπάρχει στη ζωή του μία γυναίκα η οποία τον έχει εγκλωβίσει συναισθηματικά και ασκεί αρνητική επιρροή πάνω του. Παρόλα αυτά και ότι είναι ερωτευμένος πάρα πολύ μαζί σας, είναι ξεκάθαρο, όπως επίσης και το ότι πενθεί που δεν είστε μαζί. Οκ. Εμείς δεν θέλουμε όμως εδώ τέτοιες ιστορίες. Εμείς θέλουμε να δούμε γεγονότα, άλλα καυτά, Για πάμε. Για πάμε να δούμε μήπως αλλάξουμε τις ενέργειες. Γιατί με τις πρώτες δεν βλέπω καμία εξέλιξη, έτσι. Δηλώνεται μια κατάσταση ξεκάθαρα. Παιδιά, φοβερό. Στις ίδιες, δεν αλλάζει τίποτα, στις ίδιες ενέργειες είμαστε. Προσπάθησα πάρα πολύ, πραγματικά το είδατε, ξανά ανακάτεψα, ξαναέκοψα, ανοίγω κάρτες και βλέπω τα ίδια και τα ίδια. Ότι αυτός ο άνθρωπος προσπαθεί πάρα πολύ να κρατήσει ισορροπίες, κάποιοι έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο, ξέρει πάρα πολύ καλά ότι αυτή είναι μια πολύ δύσκολη σχέση, η οποία χρειάζεται πάρα πολύ δουλειά από μέρους του. Για κάποιους είναι μη κοινωνικά αποδεκτή σχέση, για κάποιους άλλους μπορεί να τους έχετε απορρίψει εσείς, έτσι. Και είναι σαν να προσπαθούν μέσα στη μοναξιά τους να κάνουν τα πάντα, προσπαθώντας να βρούνε μία διέξοδο και να νιώσουν λίγο καλύτερα μέσα σε μία ατέλειωτη μοναξιά. Δεν ξέρω κι εγώ τι να κάνω, παιδιά, να συνεχίσω να ανοίγω κάρτες, μήπως δούμε και κάτι καυτό καλοκαιρινό. Για πάμε να ξαναδοκιμάσουμε. Αλήθεια δεν ξέρω τι να πω, πόσο πολύ δυνατές είναι αυτές οι ενέργειες, πόσο πολύ μπορεί να σας επηρεάζει μία τέτοια ιστορία, αν σας ταιριάζει κάτι τέτοιο. Μάλιστα. Εδώ βέβαια έχω μία ευχάριστη, μπορώ να την πω, έκπληξη, διότι ανοίξα ένα ζευγάρι που είναι και οι δύο σπαθιά, ο βασιλιάς σπαθί και η βασίλισσα σπαθί. Έχουμε αστρολογική αντιστοιχεία της βασίλισσας σπαθί είναι με το ζώδιο του ζυγού και του βασιλιά σπαθί είναι με το ζώδιο του υδροχόου. Το ζώδιο του υδροχόου το έχουμε δει και με μεγάλη αρκάνα. Ποιο είναι εδώ το σημαντικό, πέρα από τα ζώδια, ότι εδώ έχουμε δύο ανθρώπους, έτσι, το ζευγάρι αυτό έχει κοινές ηθικές αξίες, ειλικρίνεια, ηθική, δικαιοσύνη,
Άρα λοιπόν θεωρώ ότι ναι, θα έρθει κάτι καινούριο στη ζωή σας, διότι η κάρτα που συνόδεψε τις δύο είναι η αυτοκράτηρα, που δεν είναι απαραίτητο ότι μιλάει για κάτι καινούριο, αλλά εγώ θεωρώ ότι έχουμε μία τεράστια αλλαγή στις ενέργειες. Γιατί εδώ έχουμε καταρχάς ζευγάρι και έπειτα έχουμε την αυτοκράτηρα, το αρχέτυπο της μητέρας, που είναι μία κάρτα πάρα πολύ θετική για κάθε τομέα βεβαίως, αλλά και για τα αισθηματικά. Δείχνει μία περίοδο ζωής που πάει μπροστά το συναίσθημα και πίσω η λογική. Και κοιτάξτε εδώ τι μεγάλη αντίθεση. Έχουμε δύο βασιλιάδες, βασίλισσα και βασιλιά, οι οποίοι βάζουν μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα. Και τώρα έρχεται μία αυτοκράτηρα και τους τα φέρνει τούμπα όλα αυτά. Άρα εγώ θεωρώ ότι ξεκάθαρα είναι κάτι καινούριο. Πάμε να ανοίξουμε γραμματάκια. Σίγμα. Και πετάχτηκε κιόλας επεισοδιακά. Ζήτα. Ψι. Μη. Δεν φαίνεται. Θήτα. Ωμέγα. Όμικρον. Μέχρι εκεί. Λοιπόν, μικρόνομα ή επώνυμο, το οποίο αν δεν ταιριάζει και σας ταιριάζει η ιστορία, την ιστορία κρατάτε, εννοείται έτσι. Όμικρον, ωμέγα, θήτα, ζήτα, μη, σίγμα, ψι. Αυτά. Πάμε να συνεχίσουμε. Να δούμε τι άλλες εξελίξεις θα έχουμε εδώ σε αυτή την ιστορία. Για να δούμε τι θα δούμε. Γιατί τώρα επιτέλους μπήκαμε σε ενδιαφέροντα. Πάρα πολύ ωραία κάρτα, μια υπέροχη κάρτα από την κυρία Λένορμαν. Οπότε θεωρώ ξεκάθαρα ότι εδώ έτσι θα είναι σαν να αλλάζει η ζωή σας. Σαν να πραγματοποιείτε μια ευχή σας, για την οποία όμως έχετε εργαστεί πολύ σκληρά. Και κάτι κοιτάτε, κάπου κοιτάτε εδώ, κοιτάτε εδώ και στην καινούρια καλοτυχία που έρχεται στη ζωή σας και σε μία επιτυχία σας, μεγάλη επιτυχία σας. Και το ζώδιο του Λέοντα έχουμε και πάθος έχουμε, γιατί η κάρτα συνδέεται και με το πάθος, να ξέρετε. Μάλιστα. Λοιπόν. Αγαπημένες και αγαπημένοι, τι να κάνω, το δικό σας το άνοιγμα είναι πολύ ξεχωριστό. Έχει δύο κατευθύνσεις, γιατί αναφέρομαι σε δύο διαφορετικές ιστορίες. Όσον αφορά την ιστορία, την τελευταία που σας είπα, για μια καινούρια σχετικά γνωριμία, που μπορεί να μην έχει γίνει και ακόμα, που μπορεί να είστε και δύο άνθρωποι της λογικής, της αλήθειας, της ηθικής, των ξεκάθαρων καταστάσεων, και φαίνεται ότι αυτή η γνωριμία, αυτή η σχέση θα τα φέρει όλα τούμπα στις ζωές σας και θα έχει και πάρα πολύ ωραίες, έτσι, θα νιώσετε πάρα πολύ όμορφα, σαν να έχει ανοίξει η τύχη σας. Τώρα, να γυρίσω στην πρώτη ιστορία, γιατί οι τελευταίες καρτούλες θέλανε να αναφερθούν στην πρώτη ιστορία. Φαίνεται λοιπόν, και έχω δεύτερη φορά μία κάρτα που μου δηλώνει ότι μπορεί να ήταν μία παράλληλη σχέση, κάτι θα γίνει και ίσως μεταξύ σας αποκατασταθεί η επικοινωνία. Δηλαδή, όχι να είστε και πάλι μαζί, αλλά κάτι μπορεί να γίνει, έτσι, μπορεί και ένα τυχαίο γεγονός, που όμως θα σας οδηγήσει στο, αν αυτή τη στιγμή δεν λέτε ούτε καλημέρα, να λέτε μία καλημέρα. Αυτό, μέχρι εκεί. Το καυτό ερωτικό είναι ξεκάθαρα με ένα καινούριο πρόσωπο.
Και φυσικά σε όσους το επιθυμείτε και σε όσες εγώ το εύχομαι ολόψυχα, γιατί εντάξει, όταν έχουμε ένα ζευγάρι με ίδιες ενέργειες και ποιότητες και την αυτοκράτηρα, εντάξει, δεν θέλετε τίποτα άλλο. Τα έχετε όλα μετά από αυτό. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Με ποιον θα ζήσεις έναν καυτό καλοκαιρινό έρωτα. Για να δούμε. Τι θα δούμε. Πρόλαβα. Και εκτιμένη ταχύτητα. Τι βλέπω εδώ ρε παιδιά, τι κάρτα βάσης έχετε. Πολύ δύσκολη κάρτα βάσης, συναισθηματικά δύσκολη, έτσι, για να μην παρεξηγούμε. Δεν είναι δύσκολη να την ερμηνεύσω. Ίσα ίσα. Είναι όμως πολύ δύσκολη συναισθηματικά. Δηλαδή δείχνει ότι κάποιοι από εσάς πονάτε τόσο πολύ, που νιώθετε ότι δεν υπάρχει φως, δεν υπάρχει αύριο, δεν υπάρχει τίποτα. Τα ευχάριστα που έχω να σας πω είναι ότι είναι δεκάρι και σημαίνει τι, από εδώ πιο κάτω δεν έχει, από εδώ έχει μόνο πάνω πια. Θα κλείσει αυτός ο κύκλος του πόνου, θα κλείσει και σας το εύχομαι να κλείσει άμεσα. Για να δούμε πώς θα κλείσει εδώ, θα έρθει ένας καυτός έρωτας. Νάτος, έρχεται με τον ακόλουθο μπαστούνι. Καινούριο είναι, παιδιά, στη ζωή σας είναι κάτι καινούριο. Ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς, πάθος, ένταση, ενθουσιασμός, ερωτισμός, όλα αυτά στο πολύ. Είμαστε φωτιά. Κάποιοι θα γνωριστείτε σε ταξίδι που θα κάνετε. Κάποιοι μπορεί και πάνω σε καράβι, πάντως έχει να κάνει και με θάλασσα, να ξέρετε, έτσι. Κάποιοι επίσης μπορεί να εργάζεστε και μαζί ή να έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο και μέχρι τώρα να είναι εξελίξει πάρα πολύ, έτσι. Δηλαδή να υπάρχει, ας πούμε, κοιταγματάκια, αργά πράγματα, έτσι, πολύ τίποτα το φοβερό. Η άλλη πλευρά όμως θα σκέφτεται συνέχεια, δεν κοιμάται τα βράδια, μάλιστα και καλά κάνει, και σκέφτεται, και έχω κι άλλον ακόλουθο εδώ, το ξεκίνημα μαζί σας, πώς θα γίνει αυτό το ξεκίνημα. Θέλει να είναι όλα πολύ προσεκτικά. Όχι ότι είναι κακό αυτό, καθόλου κακό. Γιατί υπάρχουν και κάποιες αντικειμενικές δυσκολίες ανάμεσά σας. Εξού και διλήμματα. Μάλιστα. Λοιπόν, θέλω να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί στις καινούριες γνωριμίες, οι οποίες έτσι θα είναι όπως έχω περιγράψει μέχρι τώρα, γιατί έχω δύο κάρτες οι οποίες με παραπέμπουν σε κάποιον άνθρωπο που μπορεί να είναι παντρεμένος. Άρα οφείλω να σας το πω, εξού και ο προβληματισμός, γιατί εννοείται ότι κάτι τέτοιο πρέπει να το γνωρίζετε, έτσι, αλλήμον. Οκ. Μάλιστα. Λοιπόν, έχω τα τρία ζώδια της φωτιάς, κρυός, λιοντάρι, τοξότης,
Έχω το ζώδιο του εγώ καιρό εδώ. Από ζώδια έχω αυτά. Παιδιά, δεν είναι μια δύσκολη υπόθεση. Δεν ξέρω αν πρέπει να εμπλακείτε καθόλου, δεν μου αρέσουν οι ενέργειες. Δηλαδή στην αρχή ήταν όλα ωραία και καλά, όμως στην εξέλιξη δεν μου αρέσει καθόλου και οφείλω να σας προειδοποιήσω. Φυσικά εννοείται ότι εσείς θα κάνετε ο καθένας σας ό,τι σας αρέσει, αλίμονο. Για να δούμε αν υπάρχει και άλλη επιλογή. Για να δούμε. Λοιπόν, ανοίγω τη μία άσχημη κάρτα μετά την άλλη. Οπότε δυστυχώς δεν είναι μία ιστορία η οποία πρόκειται να ευδοκιμήσει και να πάει καλά. Υπάρχουν πολλά προβλήματα και σε κάποιες περιπτώσεις σίγουρα υπάρχει γάμος, έτσι. Το έχω δει 1, 2, 3 φορές, οπότε εκεί δεν είναι να μπλέκετε καθόλου. Μπορεί να, πρέπει να προσέχετε πάρα πολύ, γιατί έχω και κάρτες οι οποίες δηλώνουν χειριστικό άνθρωπο, άνθρωπο που λέει ψέματα, όλα αυτά, έτσι, πρέπει πάρα πολύ να προσέχετε. Πάρα πολύ. Γιατί δεν υπάρχει κανένας λόγος να πληγωθείτε και να πονέσετε. Κανένας όμως. Αλίμονο. Λοιπόν, μικρό όνομα ή επώνυμο. Αν σας ταιριάζει η ιστορία, την ιστορία κρατάτε. Ούτε τα αρχικά, ούτε τα ζώδια. Λοιπόν, ρο, ξι, νι, ωμέγα, σίγμα, μη, θήτα. Για να δούμε ρε παιδιά, για να δούμε. Μήπως έχουμε καμιά ευχάριστη ανατροπή. Τι ευχάριστη ανατροπή να έχουμε, με τίποτα. Δεν θέλει να ξεμπλοκάρει το δικό σας το άνοιγμα. Εδώ έχουμε τα διλήμματα και εδώ έχουμε το φίδι. Οπότε, πολύ δηλαδή εδώ, αλήθεια σας το λέω, το νιώθω σαν να κάνω προσωπικό άνοιγμα σε κάποιον. Σε κάποια από εσάς. Και πραγματικά έτσι θέλω να προσέχετε πάρα πολύ. Εκτός αν το ξέρετε ότι υπάρχει γάμος ή όποιο άλλο σημαντικό εμπόδιο και είστε ok με αυτό. Αρκεί να το γνωρίζετε και να είναι δική σας η απόφαση και να μην σας πει κανένας ψέματα και να μην σας παρασύρει κανένας σε καταστάσεις τις οποίες δεν θέλετε. Έτσι, είδατε ότι ανοίγω κάρτες και προσπαθώ να βρω μία θετική έκβαση, αλλά δυστυχώς δεν βρίσκω. Όλες οι κάρτες είναι πολύ δύσκολες. Και αν θέλετε η μία έρχεται για να επιβεβαιώσει την άλλη. Παιδιά, και τη δεύτερη κάρτα που σημαίνει γάμο ανοίγω εδώ. Άρα, οικογένεια, έτσι, όχι μόνο γάμο, οικογένεια με παραδοσιακό τρόπο, με συντηρητικό τρόπο. Άρα είναι ξεκάθαρο ότι εδώ έχουμε να κάνουμε με κάποιον άνθρωπο που έχει οικογένεια και παιδιά. Και οικογένεια και παιδιά έχει. Και μπορεί να πληγωθείτε. Γιατί δεν ξέρω όταν πληγωθεί ένας άνθρωπος πόσο καιρό μπορεί να χρειάζεται για να έρθει εδώ μετά, να αρχίσει να θεραπεύεται. Και επειδή, αν θυμάμαι καλά, που νομίζω μια χαρά θυμάμαι, η δική σας η κάρτα βάσης, ναι, όχι, έτσι κι αλλιώς ανακάτεψα μετά. Πολλές φορές, μπας και βγάλω τίποτα, καμιά καλύτερη κάρτα, άρα δεν έχω την κάρτα βάσης εκεί. Λοιπόν, εάν θυμάμαι καλά, η δική σας κάρτα βάσης ήταν μια πολύ δύσκολη συναισθηματικά κάρτα που έδειχνε ότι έχετε πληγωθεί και έχετε πονέσει πάρα πολύ. Και δεν αξίζει να ξαναπληγωθείτε και να ξαναπονέσετε. Πρέπει εσείς να προστατεύετε τον εαυτό σας. Πάρα πολύ θα ήθελα να βγει και το δικό σας το άνοιγμα, έτσι, ότι θα έρθει ένας πολύ ωραίος έρωτας το καλοκαίρι στη ζωή σας. Φυσικά δεν θέλω να μου απογοητεύεστε, γιατί είναι γενικά ανοίγματα.
Και γιατί εύχομαι αυτό το άνοιγμα πραγματικά να μην ταιριάζει σε κανέναν σας. Πραγματικά το εύχομαι. Από εκεί και πέρα όμως, επειδή μπορεί έστω και σε έναν να ταιριάζει, σε μία, θέλω να προσέχετε πάρα πολύ, γιατί δεν θέλω να πληγώνεστε και να πονάτε. Άρα, αν προκύψει κάτι, έτσι, με πάθος, με ένταση, ξαφνικό να συγκεντρώσετε όσες περισσότερες πληροφορίες μπορείτε για αυτόν τον άνθρωπο. Ούτως ώστε, αν μη τι άλλο, έτσι, να ξέρετε πού βαδίζετε και πού πατάτε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.